Αλλά καλό θα ήταν να έχουν 30 νοικιές χαλάνομα και 7 μεταλλιές. Όπως πάει το σχέδιο θα πάμε σε. Ναι, να τον 30 το τελευταίο λίγο. Δώσ' Φιλίπ. Έλα. Έναν κι άλλο Σάβα. Όπλα. Χάλασε νόλι κι άλλο καφέ για να... Αούτα, εσείς τη γραμμή και πήγε τσάκια. Έχουμε και εσείς τη γραμμή. Άχα, θα σε λίγο ψηλά, να μην μαζεύω τα... Αούτα τα... Αούτα, τα χάνα τα ούτα. Αυτό μπορεί να κάνω το το χόλι άλλο κι έχουμε πουθενά, Aqui caçou, αυτό είναι. Aqui na rua, rua Sirmata, tu lá, chapéu. A outra tá chimenta? A perma já para ficar, Jordan. Τα τσιμέντα, ούτε. Μέσα στην άμμο ρίχναμε και λίγο και μετά τα βρεχόταν έτσι. Τελείωσα μας τώρα. Μάζεψε και σήμερα τα εργαλεία. Μια χαρά το Τα ξύνουμε και δάκουμε να βγούμε εδώ. Ναι, ναι. Όλα τα άλλα παπάγματα και Τα καλά ήταν κάπου να βάζει ένα σφίνα και πάνω να μπεκού. Για να μην φτάει, να μην φορτατούν καλά. Καλά.